Στο κόρνερο η Μπαγκάσα, η μπάλα στην περιοχή, έγινε κεφαλιά και το 1-0 για τον Ολυμπιακό Πειραιώς. Έγινε το λάθος από τον γκολκίπερ τον Γιακούποβιτς, δεν υπολόγισε σωστά. Το εκμεταλλεύτηκε ο Βασίλης Τωροσίδης. 1-0 για τους γηπεδούχους. Ήταν λάθος οπωσδήποτε του Γιακούποβιτς, που έσκασε μπάλα μπροστά του, ξεγελάστηκε και βρέθηκε ο Τωροσίδης βέβαια εκεί. Νομίζω ότι αυτό που ήθελε ο Βαλβέρδε το πέτυχε. Το γρήγορο γκολ δηλαδή. Κάθε προπονητής θέλει στα πρώτα λεπτά η ομάδα του να πετύχει γρήγορο γκολ. Εδώ και πάλι βλέπουμε από τον Ντουντού η προσπάθεια. Ο Γιακούποβιτς δεν μπλοκάρει την μπάλα. Το εκμεταλλεύεται το Ρωσίδης. 1-0 Ολυμπιακός Πειραιώς. Ο Ολυμπιακός παίζει με την μπάλα κάτω ακόμα και στις στημένες μπάλες. Το σουτ έγινε. Καλή ευκαιρία για το 2-0. Ο Σαρκαρέ δεν μπορεί να διώξει ούτε ο Γιακούποβιτς. 2-0. Οι γηπεδούχοι με τον Μιραλάς. Πάντως αδράνεια στην άμυνα και πάλι εδώ. Το ίδιο, ναι. Στον Ούμπιδες άφησε ο Καμπάνταης για τον Μόνχε. Ωραίος συνδυασμός για τον Ολυμπιακό Βόλου. Έγινε το σουτ. Η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Πολύ ωραίο γκολ από τους φιλοξενούμενους το 71. Πολύ καλό συνδυασμός. Θα φανεί και στο replay. Άλλαξαν ωραία την μπάλα. Με τον Ούμπιδες μειώνει σε 2-1 η ομάδα του Σάκη Τσιόλη. Θέλει να περάσει τον Τομάς και θα το πετύχει αρχικά ο Μιραλάς. Στη συνέχεια πέφτει και ανατρέπεται, θα δώσει πέναλτι. Ο Αρετόπουλος σε αυτό το μαρκάρισμα από τον Ζαραδούκα. Στο 81. Φάση που σίγουρα θα ξαναδούμε εδώ. Ναι, είναι μέσα στην περιοχή. Με το χέρι του το αριστερό ο Ζαραδούκας τον βγάζει εκτός τροχιάς μέσα στην περιοχή. Μετά πέφτει προς τα έξω, δεν έχει σημασία. Ήταν και οι δύο μέσα όταν έγινε η παράβαση. Το οποίο ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Ριέρα. Ο Ριέρα όμως δεν θα σκοράρει, μπάλα out. Ο Ούμπιδες δεν μπορεί. Και πάλι ο μικρός. Η πάσα του Φετφατσίδη είναι πάρα πολύ καλή. Το πλασέ 3-1 από τον Μιραλάς. Πολύ ωραία όμως προσπάθεια από τον Γιάννη Φετφατσίδη. Το έχουμε πει πολλές φορές. Αυτός ο μικρός έχει πολύ ταλέντο και πρέπει να προσεχθεί. Ο Μιραλάς με ωραίο τρόπο στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και εξασφαλίζει την νίκη